Το όνομα μου είναι Αναστάσιος Αναστασάς. Γεννήθηκα στον Άγιον Ισίδωρο. Στις 23 Τρίτου 39. Είμαι Άγιο 85. Οι γονείς μου ήταν ο Παναγιώτης Αναστασάς και η Τσαμπίκα Αναστασά. Το επίθετο της μάνας μου πριν να παντρευτεί ήταν Διακοηλία. Ήτανε συγγενής με τον Παναγιώτη Διακοηλία και με τη γιαγιά σου. Ήτανε πρώτα ξαδέρφια. Οι γονείς μου με διδάξαν να σέβομαι τον κόσμο, τον συνάνθρωπό μου και να προσπαθάω να μην κάνω κακό σε κανένα. Οι γονείς μου ζευγαρίζαν, εσπέρναν σιτάρι, κοιτάζαν τις ελιές και ζούσαμε από εκεί. Μόνο θυμάμαι τη γιαγιά μου. Ήμουνα μικρός, αλλά τη θυμάμαι. Άλλους δεν θυμάμαι. Δεν μου λέγεν ιστορίες, αλλά θυμάμαι που καθόμασταν στο τζάκι και μιλούσε η γιαγιά. Αλλά δεν θυμάμαι αν μου λέγεν ιστορίες. Ήμουνα μικρός. Έχω έναν αδερφό, Κυριάκος Αναστασάς. Έχω 4 αδερφάδες, Αναστασία, Κατίνα, Μιχαλία, Μαρία και εγώ. Δεν έχω κανέναν εδώ στην Αυστραλία. Οι 2 πεθάνανε. Η Αναστασία και η Κατίνα πεθάνανε. Ήταν τα πρώτα παιδιά το γονιό μου. Οι άλλοι όλοι μένουν στο χωριό. Δεν έχουν δουλειές στο χωριό, μόνο πάνε για τις ελιές ή αν έχουν κανένα μπέλι να μαζέψουν το σταφύλι και μετά κατεβαίνουν πάλι στη Ρόδο. Η Μιχαλία είναι 72 και η Μαρία είναι 70. Ο αδερφός μου είναι 90. Παίζαμε με τους φίλους. Το σχολείο είναι, ξέρω εγώ, είναι πράγματα που παίζαμε μπαλτούκους, μάντα, πόσο κρίκετ. Ναι. Αλλά μετά τελειώσαμε το σχολείο. Ο πατέρας μου, ο Μακαρίτης, με πήρε μαζί του. Δουλεύαμε στο κτίσιμο, στα χωράφια. Αυτό ήτανε. Μ' άρεσε και το σχολείο, αλλά βγαίναμε γιόξω με τους φίλους, πηγαίναμε στα πουλιά με τις φιντώνες και βοηθούσα τον πατέρα μου. Ναι, βέβαια, όλοι κάναμε τις φιντώνες εκείνα τα χρόνια. Με λάστιχα. Την καμαρατάρια του κάρου την κόβαμε ψηλή και ένα δίχαλο ξύλο και βάζαμε πάνω βάζαμε το μάρι και βάζαμε την πέτρα και τραβούσαμε τα πουλάκια. Το κόβαμε που το δένω, κοιτάζαμε που ήταν το καλό. Όταν ήταν
ίσιο πολύ, το βάζαμε στη φωτιά να στραβώσει λίγο. Τα πουλάκια ήταν ωραίος με ζέση. Τα τρώγαμε, τα τηγανίζαμε με τα αυγά και τα τρώμε. Δεν ήθελα να γίνω τίποτα εκτός από γεωργός, να κοιτάξω να φτιάξω καλά κτήματα. Ο πατέρας μου δούλεψα μαζί του για λίγο χρονικό διάστημα, αλλά εμένα τα μάτια μου ήταν να κάνω καλά κτήματα, ναι. Αλλά έγινε, η ζωή άλλαξε. Στο στρατό πήγα στην Καλαμάτα για 3 μήνες και μετά πήγα στην Κομοτηνή, που από εκεί απολύθηκα. Έκανα 2 χρόνια στο στρατό. Ο στρατός ήταν τότε, δεν ξέρω τώρα, αλλά ο στρατός ήταν ένα καλό σχολείο για αυτούς που πηγαίναν στο στρατό. Γυρνούσε πίσω στην πατρίδα του κάθε στρατιώτης, όπου που να ήταν, και γυρνούσε με μεστωμένο μυαλό. Και η επιθυμία του ήταν του καθενός να κοιτάξει να βρει μια δουλειά, να δουλεύει, να βρει μια γυναίκα, να παντρευτεί για να δημιουργηθεί. Αποφάσισα να φύγω από την Ελλάδα γιατί δεν είχε δουλειές, δεν είχαμε χρήματα να πιούμε ένα καφέ και έτσι αποφάσισα να φύγω. Ήμουνα 18-19 χρονών. Όλα έπρεπε να σου, η κυβέρνηση έπρεπε να σου δώσει βίζα για να έρθεις εδώ. Αλλά έπρεπε να έχεις κάποιον να σου κάνει την πρόσκληση για να έρθεις. Έγινε προξενιό με τη γυναίκα μου που ήταν εδώ και μου έκανε την πρόσκληση και ήρθα στην Αυστραλία. Εδώ ήρθα με το καράβι. Ήτανε το Πατρίς, αυτό που μετάφερε όλον τον ελληνισμό. Έκανε 1 μήνα από την Ελλάδα να έρθω στην Αυστραλία. Δεν ήταν δύσκολο το ταξίδι, δεν ήταν καθόλου δύσκολο, γιατί είχαμε και παρέες μέσα, κάναμε παρέες από άλλα χωριά και πέρασε ο καιρός, ο μήνας. Μερικοί έμειναν Σίδνεϊ, άλλοι Μέλμπουρν, άλλοι ήταν εδώ, αυτοί που ήταν εδώ, ακόμα του γνωρίζω. Να σου πω την αλήθεια, άλλο μέρος, δεν είναι όπως στην πατρίδα σου που έχεις την ίδια γλώσσα, τα ίδια ήθη και έθιμα. Δεν είναι το ίδιο, όσο να είναι όλοι μας που ήρθαμε εδώ. Δεν ήρθαν για να μείνουν εδώ. Ήρθαν για να δουλέψουν και να πάνε πάλι πίσω στην Ελλάδα. Αλλά τα πράγματα δεν ήταν όπως τα σκέφου σου. Τα πράγματα ήταν αλλιώς.
Με το χρόνο αρχίνησες και συνήθας εδώ και ήταν δύσκολο να πας πίσω. Ήταν και τα οικονομικά, τα χρήματα. Έθελες αρκετά λεφτά να ξαναπάς πίσω. Λεφτά για να έχεις στην τσέπη, λεφτά για να ταξιδέψεις. Με δουλειά καμιά δυσκολία δεν είχα. Αλλά η δυσκολία ήταν η γλώσσα. Είναι το πρώτο βήμα της γλώσσας, γιατί αν δεν ξέρεις τη γλώσσα σε ένα μέρος, είναι βουνό. Δεν είναι εύκολο. Μετά σιγά σιγά μάθαμε τη γλώσσα, τα βγάζαμε λίγο πέρα. Ο ξάδερφος μου, ο Παναγιώτης Σταργύρη, μου βρήκε δουλειά πριν να φτάσω στην Αυστραλία. Όταν ήρθα, ημέρα Σάββατο, Δευτέρα μου είχε τη δουλειά και πήγα στη δουλειά στα χαρτόνια. Δούλεψα 1 χρόνο στα χαρτόνια και μετά πήγα στις οικοδομές. Δούλεψα 11 χρόνια στις οικοδομές. Στην Ελλάδα ήταν αλλιώς τα χτισήματα με την πέτρα. Εδώ ήταν τούβλα και πέσαμπλοκς. Έμαθα πολλά πράγματα από τους Ιταλούς και μετά αρχίνησα και έπιανα μικροδουλειές. Έβγαζα Σαββατοκύριακα. Τις άλλες μέρες δούλευα με τους Ιταλούς. Ήταν και για τους χωριανούς και για ξένους. Και εδώ έχω γνωρίσει τόσους πολλούς ανθρώπους με τη δουλειά μου, που μέχρι σήμερα τους βρίσκω και μου μιλάνε όμορφα. Γιατί η δουλειά που έκανα έπρεπε να αρέσει εμένα και μετά του διοκτήτη. Η Ελλάδα μ' αρέσει και ποτέ δεν θα ξεχάσω. Όσο επιτοπλίστων εκεί που έβαλα τα πρώτα μου βήματα, μέχρι σήμερα είναι στην καρδιά μου μέσα η Ελλάδα. Πριν χρόνια ήταν δύσκολα, γιατί δεν υπήρχαν δουλειές, δεν υπήρχε χρήμα. Αλλά τώρα η Ελλάδα είναι ένα από τα καλύτερα κράτη. Από την Ελλάδα έκανα μυς τη γλώσσα πρώτα, τα ήθη και έθιμα. Η Ελλάδα σήμερα είναι πιο καλή που ό,τι όταν φύγαμε εμείς από εκεί. Όσοι έμειναν εκεί περνάνε μια χαρά. Εγώ μιλάω με τον αδερφό μου τακτικά και μου λέει ότι δεν είναι η Ελλάδα που ξέραμε. Ο κόσμος είναι πιο χαρούμενος. Πήγα στην Ελλάδα 9 φορές. Βρήκα τους φίλους μου, τα αδέρφια μου, γονείς δεν είδα λόγω του ότι είχαν ποθάνει. Αλλά πέρασα καλά όσες φορές πήγα. Πήγα στην Ιταλία. Πήγα στο Βένες, οικογενειακός.
εκεί πάντρεψα τη Τσαμπίκα και μετά κατεβήκαμε στη Ρόδο που είχε παντρευτεί πριν ένα χρόνο ή 2 χρόνια η Μιχαλία και την είδαμε και μετά ήρθαμε εδώ. Καλά είναι, ωραία είναι η Ιταλία, το Βένες, πολύ ωραία, αλλά σαν το δικό σου μέρος δεν μπορεί να βρεις. Γιατί βλέπεις τα παιδικά σου χρόνια εκεί. Και αφού βλέπεις τα παιδικά σου, το μυαλό σου είναι εκεί. Η γυναίκα μου το όνομα είναι Διαμάντο Αναστασά. Γεννήθη στον Άγιον Ισίδωρο και το 1962 ήρθε στην Αυστραλία. Το επίθετο της γυναίκας μου πριν να παντρευτεί ήτανε Χαντζησάβα. Τη γυναίκα μου τη γνώριζα από την Ελλάδα, από το χωριό, γιατί πήγαιναμε σχολείο, όσο να είναι ο ένας γνώριζε τον άλλο. Τελείωσα το στρατό και δεν είχαμε δουλειά. Αποφάσισα να έρθω κι εγώ στην Αυστραλία και έγινε προξενιόν η γυναίκα μου με μένα και μου έκανε την πρόσκληση και ήρθα στην Αυστραλία. Μετά ένα μήνα επαντρεύτηκα στις 4 Μαγείου το 1964. Ο παπάς ήταν ο Παπαγρηγόρης στον Άγιο Γιώργη και ο γάμος έγινε στου Μαριού, το σπίτι από κάτω. Είχαμε καλέσει όσοι χωριανοί ήταν εδώ, δεν ήμασταν και πολλοί και έγινε ο γάμος. Εκείνον τον καιρό όλοι οι καινούριοι μετανάστες, οι σερίδες βέβαια, τα κάναν από κάτω από τα σπίτια, δεν πηγαίνανε στο χώρο όπως πηγαίνουν σήμερα. Ήτανε φτωχοί γάμοι, δεν ήτανε πλούσιοι γάμοι. Το Μαριό έχουμε συγγένεια, η γυναίκα μου μάλλον, με το Μαριό είναι πρώτες ξαδέρφες. Η μητέρα του Μαριού και η πεθερά μου, της γυναίκας μου η μάνα, ήταν αδερφάδες. Του Μαριού οι αδερφές είναι η Ελευθερία, η Ειρήνη και το Μαριόν, έτσι ήταν. 3. Και μετά πήγα στο Ιούνι, θα το πούμε, στο διαμέρισμα που είχε νοικιάσει η γυναίκα πριν να έρθω. Πήγαμε εκεί, χάνιμο δεν είχε εκείνα τα χρόνια, δεν πήγαινα χάνιμο. Αυτοί που πήγαιναν χάνιμο ήταν οι ντόπιοι, αυτοί που είχαν γεννηθεί εδώ. Το 1965 γεννήθη ο γιος μου. Το 1967 γεννήθη η Μιχαλία. Το 1969 γεννήθη η Τσαμπίκα. Και το 1972 γεννήθη η Ρίτα. Έχω 6 αγγόνια και 5 δυσάγκωνα. Πάντα τα κόμποϊκα μ' αρέσαν. Ήταν έργα που σε βάζαν να τα κοιτάξει να δεις το τέλος. Τα καινούρια έργα τώρα
δεν έχουν τη σημασία που είχαν τα παλιά έργα. Η φιλία του Γιώργη, του Παπαμανόλη και του Γιάννη του Χαρσίτη δεν τελείωσε, ούτε θα τελειώσει. Με αυτούς πηγαίναμε κυνήγι, καθίσαμε 1, 2, 3 μέρες και σκοτώναμε λαγούς, κουρούνια, περνούσαμε, κάναμε άλλη ζωή, χαρούμενη ζωή. Αλλά τώρα δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Ο φίλος μας ο Γιώργης, αυτός δεν μπορεί. Ο Γιάννης ο Χαρσίτης δεν μπορεί. Εγώ δεν μπορώ, δεν μπορούμε να πάμε στο κυνήγι τώρα. Ήταν η παρέα, καθίσαμε το πρωί να φάμε τον πρέφκες μας σαν μια οικογένεια και ξεφεύγαμε και από την τακτική ρουτίνα της πόλης. Η σκούτα είναι καλή για μένα, γιατί δεν έχω τα πόδια που είχα πριν για να περπατάω ή να οδηγάω αυτοκίνητο. Και με τη σκούτα πήγαινω βρίσκω το Γιώργη Παπαμανόλη, το Γιάννη το Χαρσίτη και καθόμαστε και συζητάμε και ανταλλάσσουμε μια κουβέντα για να ξεφύγει το μυαλό από την πολλή σκέψη. Θέλεις να πεις τίποτα άλλο? Not really. Well, that's good that you finished it because that's Not really, okay. that's All all. right.